Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε στο unboxing του 23MP57 VQ monitor της LG. Τώρα, ανοίγοντας το κουτί, θα σας μιλήσω λίγο για πληροφορίες σχετικά με αυτό το monitor. Το πήρα με 139 ευρώ από το eShop, που πιστεύω ότι είναι μια χαρά τιμή. Είναι 23 inches IPS, LED backlit και έχει response time 5 ms, που δεν είναι και ό,τι πιο γρήγορο, αλλά η διαφορά είναι μικροσκοπική σε σχέση με τα άλλα gaming TN monitors που υπάρχουν και έχουν περίπου 1 ms με 2 response time. Μέσα στο κουτί βλέπουμε το τροφοδοτικό του monitor, ένα σαγκολάκι με την εγγύηση, διάφορες πληροφορίες και ένα CD με drivers. Επίσης έρχεται με ένα καλό VGA που κατά τη γνώμη μου πλέον πρέπει όλων να έχουν ένα HDMI ή έστω ένα DVI, αλλά αυτά για άλλη φορά. Επίσης βλέπουμε τη βάση στην οποία θα στηρίζεται, η οποία έρχεται σε δύο μέρη που πρέπει να τα συναλλαγματοποιήσεις εσύ. Σηκώνοντας το φελιζόν βλέπουμε το ίδιο το monitor, θα σας το δείξω και από μπροστά. Είναι ενεργειακής κλάσης Β με κατανάλωση 24W σε λειτουργία και με 0,2 σε sleep mode. Η περιήγηση στο μενού γίνεται με ένα joystick που βρίσκεται κάτω και στη μέση του monitor και που μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ βολικό και δεν είχα κανένα πρόβλημα με αυτό. Τώρα πίσω έχει VISA επί 75x75 για στηρίξη σε τοίχο, θέση τροφοδοσίας, DVI θύρα, θύρα HDMI, θύρα VGA και audio που μπορείς να συνδέσεις τα ηχεία εάν χρησιμοποιήσεις το HDMI. Έτσι φαίνεται στο γραφείο μου, που σε καμία περίπτωση δεν είναι ωραίο και το ξέρω, αλλά σε αυτό το σημείο θα κλείσω το βίντεο. Εάν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe και θα σας το δω στο επόμενο. Γεια σας!